Γεια σας και πάλι και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Κυριακή σήμερα, βρισκόμαστε στο ξεκίνημα του Σεπτέμβρη, τώρα που γράφω εγώ το βίντεο, εσείς θα το δείτε περίπου σε ένα μήνα από τώρα. Προσπαθώ, τώρα που είναι νωρίς ακόμα όσον αφορά την ακαδημαϊκή χρονιά, να δημιουργήσω όσο περισσότερα βίντεο μπορώ, ούτως ώστε να υπάρχει υλικό για αργότερα, γιατί με το διδακτορικό ο χρόνος μου θα είναι εξαιρετικά περιορισμένος. Να ευχαριστήσω όλους εσάς για τα σχόλιά σας, και τα θετικά και τα αρνητικά. Και οι δύο κατηγορίες μου δίνουν υλικό για να δουλέψω και να παρουσιάσω βίντεο. Το σημερινό βίντεο θα απασχολήσει το θέμα... Δεν ξέρω πώς τι τίτλο να του δώσω. Ο τίτλος, ένας ταιριαστός τίτλος θα ήταν Έλληνες, Τούρκοι και πού χωράει το Ισλάμ σε όλη αυτή την εξίσωση. Αλλά θα πάρουμε το θέμα από την αρχή. Το βίντεο το φτιάχνω ορμόμενη από ένα σχόλιο, το οποίο σήμερα έγινε στο δεύτερο, ήταν αυτό, στο δεύτερο βίντεο, το οποίο αφορούσε το Κοράνι. Ένας χρήστης λοιπόν του YouTube, η πρώτη ερώτηση που μου έκανε ήταν γιατί πιστεύετε σε έναν προφήτη που έκανε εκστρατείες και σκότωνε κόσμο. Εδώ θα αναφέρω την απάντηση που έδωσα και στον χρήστη. Πρέπει λίγο να ξεκαθαρίσουν οι Έλληνες στο μυαλό τους, και όχι μόνο οι Έλληνες, και άλλοι μη μουσουλμάνοι, αλλά ιδιαίτερα οι Έλληνες. Και θα εξηγήσω γιατί ιδιαίτερα οι Έλληνες σε λίγο. Τη διαφορά ανάμεσα στο να, σαν μουσουλμάνος, να πιστεύεις στο Θεό ή να πιστεύεις στο Μωάμεθ. Οι Έλληνες κρίνοντας εξιδίων τα αλότρια, κρίνοντας από τη δική τους την εμπειρία, τη θρησκευτική εμπειρία, όπου ναι μεν λατρεύουν τον Θεό, αλλά λατρεύουν και τον Χριστό, θεωρούν ότι και οι μουσουλμάνοι κάνουν το ίδιο. Δεν είναι έτσι. Υπάρχει μεγάλη διαφορά στο Ισλάμ. Στο Ισλάμ ένας μουσουλμάνος πιστεύει στο Θεό, που το έχουμε ξαναπεί, στην ελληνική γλώσσα είναι Θεός, στην αγγλική είναι God, στην αραβική είναι Allah. Δεν είναι διαφορετική οντότητα, είναι διαφορετική γλώσσα για να εκφράσεις το ίδιο πράγμα. Άρα οι μουσουλμάνοι πιστεύουμε στο Θεό και απλά αποδεχόμαστε τον Μωάμεθ ως προφήτη, τον αναγνωρίζουμε. Αναγνωρίζουμε ότι είναι προφήτης του Θεού. Και αυτό είναι στη Σάχαντα. Ένας μουσουλμάνος, ένας οποιοσδήποτε μουσουλμάνος, ο οποίος πιστεύει στην μοναδικότητα του Θεού και πιστεύει ότι ο Μωάμεθ είναι ο προφήτης του Θεού, έχει σταλθεί ή έχει πάρει το μήνυμα από το Θεό, είναι αυτόματα μουσουλμάνος. Σάχαντα, για όσους δεν ξέρετε, όταν κάποιος θέλει να γίνει μουσουλμάνος, λέει τη Σάχαντα, που ουσιαστικά λέει, η μετάφραση, πολύ loose μετάφραση, είναι δηλώνω ότι πιστεύω στον ένα και μοναδικό Θεό και ότι αποδέχομαι τον προφήτη Μωάμεθ ως τον προφήτη του. That's it. Αυτή η απλή φράση. Στο Ισλάμ δεν έχουμε βαπτίσεις, δεν έχουμε ονοματοδοσίες, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Μόλις πεις, εάν πιστεύεις σε αυτή τη φράση και την πεις με το intention, με την πρόθεση να μπει στο Ισλάμ, είσαι μουσουλμάνος. Άρα δεν πιστεύουμε στον Μωάμεθ, δεν έχει κάποια ιερότητα, έχει απόλυτο σεβασμό, αλλά δεν έχει ιερότητα. Πιστεύουμε στο Θεό. Και γι' αυτό ο όρος, νομίζω το έχω αναφέρει ξανά, αλλά δεν είμαι και πάρα πολύ σίγουρη, ο όρος μουσουλμάνος είναι ο όρος τον οποίο αποδεχόμαστε. Πάρα πολλοί Έλληνες αναφέρονται στους μουσουλμάνους ως Μωαμεθανοί. Ότι, το αντίστοιχο του χριστιανή. Okay? Χριστός χριστιανή, Μωάμεθ μωαμεθανή. Για τους μουσουλμάνους είναι προσβλητικός όρος. Όχι μόνο είναι προσβλητικός, είναι αμαρτία. Είναι αναπόσπαστο μέρος του Ισλάμ, είναι να πιστεύεις μόνο στον ένα και μοναδικό Θεό. Άρα, δεν είμαστε μωαμεθανοί, είμαστε μουσουλμάνοι και δεν πιστεύουμε στο Μωάμεθ, πιστεύουμε στο Θεό. Αποδεχόμαστε τον Μωάμεθ σαν προφήτη. Συνεχίζω τώρα, ουσιαστικά το σημερινό βίντεο θα σας αναφέρω την αλυσίδα, γιατί υπήρξαν πολλά comments. Συνεχίζει ο χρήστης να μου λέει ότι δεν ξέρω πώς είναι δυνατόν να πιστεύει κάποιος έναν σφαγέα, πολύ απλό και λογικό αυτό που λέω. Και εξηγώ ότι το όλο θέμα του χρήστη ήταν το γεγονός ότι ο προφήτης Μωάμεθ, peace be upon him, έλαβε μέρος σε πολέμους. Ωραία. Αυτό είναι γνωστό.
σε όλους αυτό που είναι λιγότερο γνωστό και ιδιαίτερα στους Έλληνες. Είναι ότι ο προφήτης Μωάμεθ, η πλειονότητα των πολέμων στους οποίους ενεπλάκη, ήταν αμυντικοί πόλεμοι. Και όπως εξήγησα και στον Χρήστη, για να μπορέσουμε να κρίνουμε μια προσωπικότητα, οποιαδήποτε προσωπικότητα, πρέπει να την κρίνουμε στα πλαίσια της εποχής και της κοινωνίας στην οποία έζησε. Στον 7ο αιώνα, στην Αραβία, ο πόλεμος ήταν καθημερινό φαινόμενο. Γιατί? Γιατί δεν υπήρχε το νομικό πλαίσιο που υπάρχει σήμερα. Δεν υπήρχε οργανωμένο κράτος. Δεν υπήρχε αστυνομία για να προστατεύσει τους αδυνάμους ή τον οποιονδήποτε. Δεν υπήρχαν διεθνείς συνθήκες που υπάρχουν σήμερα, όλες αυτές οι United Nations. Δεν υπήρχαν όλα αυτά τα πράγματα. Εκεί γεννιώσουν και αναλόγως τη μοίρα της οικογένειάς σου ακολουθούσες και εσύ την ίδια μοίρα. Και αν ερχόταν μια άλλη tribe, μια άλλη φαμίλια, να επιτεθεί να σου πάρει τα ζώα, έπρεπε και εσύ να προστατέψεις το σπίτι σου, όχι μόνο τα ζώα. Στην Αραβία του 7ου αιώνα, όταν μια άλλη φαμίλια ερχόταν να σου κάνει πόλεμο, έπαιρνε και τα παιδιά σου και τα έκανε σκλάβους, έπαιρνε τα ζώα σου, σε σκότωνε, σου έπαιρνε τα πάντα. Έχανες τα πάντα. Δεν μπορούσες να πας και να πεις «Αχα, εγώ είμαι peace». Δεν κάνω εγώ, δεν μπαίνω σε διαδικασίες βίας. Δεν είχες το δικαίωμα να πεις κάτι τέτοιο. Εσύ δεν το έλεγες. Τι θα γεννόσουνα, ήταν το θέμα. Και ξαναλέω, δεν ήταν μόνο η δική σου η μοίρα. Ήταν η μοίρα της οικογένειάς σου, των παιδιών σου, των εγγονιών σου, τα ζώα σου, όλη σου η ζωή. Άρα δεν μπορεί να έρθει κάποιος στον 21ο αιώνα και που ζει σε μια προστατευμένη ζωή, σε προστατεύουν οι νόμοι, σε προστατεύουν οι διεθνείς συνθήκες και να προσπαθήσει να κρίνει μια προσωπικότητα η οποία ζει σε 1300-1400 χρόνια πριν. Το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Και απάντησα λοιπόν ότι οι πόλεμοι στους οποίους ενεπλάκη ο προφήτης Μωάμεθ, peace be upon him, ήταν κυρίως αμυντικοί πόλεμοι. Και φαντάστηκα ότι θα το καταλάβει. Με τη λογική ότι ειδικά στην Ελλάδα γιορτάζονται κάθε χρόνο προσωπικότητες οι οποίες έλαβαν μέρος σε πολέμους, Καραϊσκάκης, Κολοκοτρώνης και έσφαξαν πάρα πολύ κόσμο αυτοί οι άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά δεν τους κρίνουμε βάσει της πράξης της σφαγής, τους βάσει της πρόθεσης. Η πρόθεσή τους ήταν να ελευθερώσουν τη χώρα τους, ήταν να υπερασπιστούν, ας το πούμε έτσι, τους ανθρώπους τους, το χωριό τους, τη ζωή τους. Και βάσει αυτής της πρόθεσης παραβλέπουμε το κομμάτι της βίας, παραβλέπουμε το κομμάτι της σφαγής και αυτούς τους ανθρώπους τους τιμούμε ως ήρωες. Έτσι. Θεώρησα λοιπόν ότι αυτός ο Χρήστης θα κάνει λίγο την εξίσωση στον εγκέφαλό του και θα καταλάβει ότι ναι, οκ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο γενικότερα εσείς που ακούτε το βίντεο και που βλέπετε το βίντεο και είστε μουσουλμάνοι ή προσπαθείτε να καταλάβετε το Ισλάμ. Αλλά και εσείς οι οποίοι θα μπείτε να μου κάνετε σχόλια τέτοιου είδους. Προσπαθήστε να καταλάβετε λίγο ότι δεν είναι λογικό. Το πρώτο πράγμα που μας μαθαίνουν όταν σπουδάζαμε ιστορία, έχω σπουδάσει ιστορία, είναι ότι θα πρέπει να κρίνεις τις προσωπικότητες σύμφωνα με τα ήθη, τα έθιμα, τις συνθήκες και τους κανόνες της εποχής τους. Άρα, για να απαντήσω στην ερώτηση, εμένα μου είναι πάρα πολύ εύκολο να θεωρώ να πιστεύω ότι ο προφήτης Μωάμεθ είναι προφήτης, ότι έλαβε μήνυμα από τον Θεό για να βελτιώσει τη ζωή των ανθρώπων πάνω στο πλανήτη, ενώ έλαβε μέρος και σε πολέμους. Οι πόλεμοι εκείνη την περίοδο ήταν στραγάλοι. Ο Χρήστης συνεχίζει με ένα σχόλιο το οποίο, το σχόλιο, στο δικό μου το σχόλιο λοιπόν ανέφερα ότι οι πόλεμοι του προφήτη Μωάμεθ ήταν αμυντικοί και η απάντηση του Χρήστη λέει ποιος πόλεμος ήταν αμυντικός? Για την Κωνσταντινούπολη. Ενός λεπτού σιγή για το χαμένο ανθιπολοχαγό που λέει και μια άλλη η Σοφία στα δικά της τα βίντεο, η Σοφία Ιμουτίδου, πάρα πολύ την αγαπώ. Τι λέτε? Γιατί? Ωραία. Σε αυτό το σημείο, αυτό ήταν το σημείο στο οποίο συνειδητοποίησα ότι αυτός ο άνθρωπος, οι άνθρωποι αυτής της κατηγορίας είναι οι άνθρωποι που χρειάζονται τα βίντεο μου. Κάποιος που ξέρει για το Ισλάμ δεν με χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να με βλέπετε.
είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ημιμαθείς, στους οποίους θέλουν να φτάσουν τα βίντεο μου, να δω αν θα τα πω σωστά. Λοιπόν, η ημιμάθεια είναι που δημιουργεί μεγάλα προβλήματα. Ο χρήστης λοιπόν αυτός έχει μπερδέψει μέσα στο μυαλό του τον προφήτη Μουάμεθ, ο οποίος έζησε μεταξύ του 571 και 632 στην Αραβία, σημερινή Σαουδική Αραβία, και δεν πήγε ποτέ του στην Κωνσταντινούπολη. Έχει μπερδέψει τον προφήτη λοιπόν Μουάμεθ, με τον Μουάμεθ τον Πορθητή, που ήταν ο Μουάμεθ ο δεύτερος, ο οποίος έζησε από το 1432 μέχρι το 1481 νομίζω, άρα έζησε ουσιαστικά 1100 χρόνια μετά τον προφήτη Μουάμεθ, και ήταν αυτός ο οποίος πήγε στην Κωνσταντινούπολη και έγινε τι έγινε. Μέγα λάθος. Χαίρομαι για το σχόλιο, γιατί μου δίνει δείχνει την ανάγκη της ελληνικής κοινωνίας για τα βίντεο τα οποία φτιάχνω. Αλλά είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό να μην μπορεί ένας ενήλικας άνθρωπος στις μέρες μας να καταλάβει ότι οι δύο δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Άλλος ο ένας, άλλος ο άλλος. Ένα από τα αρνητικά των Ελλήνων, και αυτό το λέω για τους μη Έλληνες που παρακολουθούν τα βίντεο, είναι ότι ο Έλληνας μεγαλώνει με την πίεση από το οικογενειακό περιβάλλον και το κοινωνικό περιβάλλον να είναι τέλειος, να τα κάνει όλα τέλεια. Οπότε ως λαός δεν έχουμε μάθει να αναγνωρίζουμε τα λάθη μας. Και είναι πολύ επίπονο να μπει στη διαδικασία σαν Έλληνας ή Ελληνίδα. Να μπορείς να πεις, όπα, έχω κάνει λάθος, συγγνώμη. Είναι πολύ δύσκολο και το ξέρω πάρα πολύ καλά και από προσωπική εμπειρία, από μένα, αλλά και από το περιβάλλον μου, έτσι. Εδώ λοιπόν το λογικό θα ήταν ο χρήστης να μου πει, όπα, sorry, μπερδεύτηκα. Δεν το έκανε αυτό. Ανταυτού, προφανώς προσπαθώντας να αποδείξει κάτι, να αποφύγει την ανάληψη των ευθυνών της δήλωσής του, δεν γνωρίζω, συνεχίζει και λέει, τον Μουάμεθ τον Πορθητή τον έχετε άγαλμα οι μουσουλμάνοι και τον υμνείτε όλοι. Πλέον έχουμε φύγει από τη σφαίρα της πραγματικότητας και πάμε σε άλλα επίπεδα. Εκεί βέβαια, ενώ προσπαθώ πάντοτε στα σχόλιά μου, όταν η συνομιλία είναι σε επίπεδο πολιτισμένο, χρησιμοποιώ πάρα πολύ ευγενική γλώσσα. Τα συγκεκριμένα σχόλια που σας λέω, αν θέλετε, μπορείτε να πάτε να τα δείτε first hand, είναι στο βίντεο σχετικά με το Κοράνι. Και εκεί πλέον είμαι λίγο πιο strict και του εξηγώ ότι αυτό που λες είναι ψέμα. Είναι ψέμα, το έχεις φανταστεί. Καταρχάς, ουδέποτε. Πού, άγαλμα του Πορθητή, πώς. Πρώτα απ' όλα στο Ισλάμ τα αγάλματα, οι απεικονίσεις θεωρούνται υβριστικά. Με την έννοια ότι γενικότερα ακόμα και τον προφήτη, τους πρώτους ημάμιδες και όλα αυτά, δεν τους απεικονίζουμε. Είναι, ας πούμε, αυτό που έγινε στο Σαρλί Χεμπό πριν από πόσα χρόνια, ήταν το όλο θέμα ότι δεν υπάρχουν απεικονίσεις στο Ισλάμ, δεν επιτρέπονται απεικονίσεις. Άρα από πού και ως πού θα είχαν οι μουσουλμάνοι ένα άγαλμα, δεν. Και η απάντησή μου στον συγκεκριμένο άνθρωπο, εκτός ότι αυτό που λέει είναι, να πω την ελληνική γλώσσα, την ελληνική λέξη, δεν θα το μεταφράσω στα αγγλικά, μπαρούφες εντελώς, δηλαδή θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος εκείνη τη στιγμή απλά το έβγαλε από το κεφάλι του για να πει κάτι, για να μην πει ότι, sorry. Εξηγώ λοιπόν ότι ο Μουάμεθ ο Πορθητής εξυμνείται από τους Τούρκους με τον ίδιο τρόπο όπως ο Μέγας Αλέξανδρος εξυμνείται από τους Έλληνες. Και ο Μέγας Αλέξανδρος παλικάρι από τα λίγα. Είχε σφάξει και αν είχε σφάξει. Και του Μεγάλου Αλεξάνδρου δεν ήρθανε στο σπίτι του, δεν ήταν αμυντική η πολεμή του. Απλά πήγαινε πάνω στο άλογο και κόβε κεφάλια. Παρ' όλα αυτά οι Έλληνες τον τιμούν απεριόριστα. Γιατί είναι μέρος της εθνικής τους ταυτότητας. Ακριβώς για τον ίδιο λόγο, ως μέρος της εθνικής ταυτότητας των Τούρκων, όχι των Μουσουλμάνων, οι Τούρκοι τον Μουάμεθ τον Πορθητή τον σέβονται, δεν τον λατρεύουν, δεν έχει θρησκεία. Συνεχίζω το βίντεο, διακόπη γιατί γέμισε η κάρτα μνήμης και έπρεπε να την αδειάσω. Έλεγα λοιπόν ότι δεν έχει θρησκευτικό χαρακτήρα η εξύμνηση ή ο σεβασμός που τρέφουν οι Τούρκοι προς τον Μουάμεθ τον Πορθητή, όχι τον Μουάμεθ
τον προφήτη. Μην μπερδευόμαστε. Και αυτό μας φέρνει στο μεγάλο θέμα. Όλα αυτά τα σχόλια μας φέρνουν στο μεγάλο θέμα, το οποίο αφορά στο γιατί οι Έλληνες φοβούνται, παύλα μισούν τόσο πολύ το Ισλάμ. Και είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, στο οποίο συζήταγα με την κόρη μου, οι κόρες μου είναι 20 χρονών πλέον, οπότε έχουμε ενήλικες συζητήσεις ή συζητήσεις ενηλίκων για ιστορία, κοινωνιολογία. Είναι πολύ ευαίσθητο θέμα και η πλειοψηφία των Ελλήνων δεν είναι έτοιμη για αυτή τη συζήτηση. Παρ' όλα αυτά θα κάνω το άλμα και θα προσπαθήσω να μιλήσω λίγο γι' αυτό. Και κυρίως σε αυτό το βίντεο σίγουρα θα βάλω υπότιτλους, όσο χρόνο και αν μου πάρει. Γιατί θα δώσει γνώση και στον κόσμο που είναι έξω από την Ελλάδα. Τι παίζει με την Ελλάδα. Γιατί οι Έλληνες είναι τόσο ενάντια στο Ισλάμ. Αυτοί που είναι. Ο λόγος είναι ότι ολόκληρη η εθνική ταυτότητα των Ελλήνων έχει χτιστεί επάνω στην έννοια του να μισούν και να φοβούνται τους Τούρκους και παίρνουν την λέξη μουσουλμάνος ή την έννοια Ισλάμ, την παίρνουν ως ισοδύναμο, συνώνυμο του Τούρκους. Άρα για τον Έλληνα, ενώ για όλο τον υπόλοιπο κόσμο μάλλον, ο μουσουλμάνος είναι Άραβας, που και αυτό είναι λάθος έννοια. Έχουμε πει ήδη σε προηγούμενο βίντεο ότι πλέον οι Άραβες είναι μειονότητα στο Ισλάμ. Για τον Έλληνα συγκεκριμένα, ο Τούρκος είναι ο μουσουλμάνος. Δεν σκέφτονται καν τους Άραβες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ενσταλλάζεται στο μυαλό και στο χαρακτήρα των Ελλήνων από τη γέννησή τους. Θα σας πω κάτι το οποίο συνέβη πριν από 16 χρόνια, όταν οι κόρες μου τότε ήταν 4 ετών. Τα κορίτσια πηγαίνανε στον βρεφονιπιακό σταθμό. Ούτε καν νηπιαγωγείο. Μιλάμε για μωρά 4 ετών. Κάποια μέρα λοιπόν γυρνάνε στο σπίτι, τρομοκρατημένα. Έβλεπε το πρόσωπο των παιδιών, είχε το πρόσωπο της φρίκης. Και αρχίζουν να μου λένε, μαμά, ξέρεις, υπάρχουν κάποιοι που είναι Τούρκοι και μας είχαν δούλους και μας βασανίζανε και μας σκοτώνανε. Το μας, τους Έλληνες, έτσι. Εγώ ανέκαθεν δεν συμφωνούσα με όλο αυτό το narration. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος όλοι είμαστε το ίδιο, όλοι οι άνθρωποι έχουμε τις ίδιες ανάγκες, έχουμε τις ίδιες βάσεις. Είμαι γενικότερα εναντίον του διαχωρισμού των εθνών με την έννοια του να μισεί ο ένας τον άλλον. Χαίρομαι στο να γιορτάζει ο καθένας τον πολιτισμό του, τη γλώσσα του, την κουλτούρα του, αλλά τώρα να μισεί τον άλλον. Τότε λοιπόν, πριν από 16 χρόνια, όταν ήρθαν τα κορίτσια έντρομα να μου πούν για τους Τούρκους, τους λέω, ναι, το ξέρω αυτό. Και μου λένε, το ξέρεις και δεν φοβάσαι? Αυτή η αντίδραση δείχνει πως από πολύ μικρή ηλικία ο Έλληνας πλάθεται να φοβάται τους Τούρκους. Παύλα, μουσουλμάνους. Ευτυχώς για μένα και τις κόρες μου, εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα, το περίεργο, έτσι, είναι πολλά τα controversies στην Ελλάδα, όσον αφορά την εθνική μας ταυτότητα. Στην Ελλάδα, λοιπόν, στην ελληνική τηλεόραση, υπήρχε ένα σύριαλ τουρκικής παραγωγής, στο οποίο σύριαλ οι άνθρωποι μίλαγαν λίγο ελληνικά και αρκετά τουρκικά. Την ίδια μέρα, λοιπόν, αφού πλύνανε χεράκια, φάγαμε, ήρθε το απόγευμα, λέω, παιδιά, να κάτσουμε να δούμε τηλεόραση. Γενικότερα, εγώ τηλεόραση δεν βλέπω, οπότε για τα κορίτσια ήταν πάρτι. Και τους έβαλα να δουν τη σειρά. Δεν μίλαγα, τις άφησα απλά να βλέπουν. Οι κόρες μου 4 ετών δεν καταλάβαιναν την τουρκική γλώσσα. Και με ρωτήσανε, μου λένε, μαμά, τι γλώσσα είναι αυτή? Λέω, αυτά είναι τουρκικά. Και εκεί πάθανε σοκ. Εκεί λίγο κράσαρε ο εγκέφαλος. Ο πρωταγωνιστής της σειράς ήταν ένα ξανθό γαλανομάτικο παλικάρι. Ωραιότατο. Και όταν μίλησε, μου λένε οι κόρες μου, δηλαδή αυτός είναι Τούρκος? Λέω, ναι. Μου λέει, μα φαίνεται φυσιολογικός. Δεν είναι αυτή η αντίδραση. Λέω, γιατί παιδί μου, πώς το περίμενες τον Τούρκο να είναι? Μου λέει, με δόντια, νύχια. Όταν λοιπόν από 4 ετών
το εθνικό σύστημα εκπαίδευσης σου σταλάζει αυτό το φόβο και αυτή την αίσθηση του πανικού για τον Τούρκο, τον οποίο δεν έχεις δει, δεν ξέρεις. Στο σχολείο δεν σου λένε πώς είναι ένας Τούρκος. Σου δείχνουν τον Καρεσκάκη και τον Κολοκοτρώνη, οι ήρωες, και οι άλλοι είναι οι κακοί της υπόθεσης. Χωρίς να σου εξηγούν τι είναι η κακή της υπόθεσης. Οπότε στο πίσω μέρος του μυαλού του τετράχρονου, του κάθε τετράχρονου, γιατί σε εκείνο το σχολείο, εκείνη τη χρονιά δεν ήταν μόνο οι κόρες μου στο σχολείο, ήταν εκατομμύρια άλλα Ελληνόπουλα. Δημιουργείται αυτός ο φόβος, ο οποίος από ένα σημείο και μετά γίνεται tacit knowledge. Δεν ξέρεις γιατί φοβάσαι, δεν ξέρεις γιατί μισείς, αλλά ξέρεις ότι μισείς. Και από εκεί και πέρα υπάρχει μια ωραία 12ετία, όπου κάθε χρόνο το σχολείο θα σε βάλει να πεις ποίηματα, θα σε βάλει να παίξεις αναπαραστάσεις του πολέμου του 1820, της Επανάστασης, τη λέμε Ελληνική Επανάσταση. Μέσα στα narration, στα βιβλία θα διαβάσεις πληροφορίες, στα βιβλία της ιστορίας, για το τι έγινε τότε. Μεγάλος αριθμός αυτών των πληροφοριών είναι αβάσιμος, είναι μύθοι, οι οποίοι δημιουργήθηκαν για να στηθεί η έννοια της εθνικής ταυτότητας του Έλληνα. Ο λόγος είναι ότι υπήρχαν οι αρχαίοι Έλληνες και από το 32 π.Χ., όπου ο ελλαδικός χώρος έγινε μέρος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, μέχρι και το 1821, δηλαδή από το 32 π.Χ. μέχρι και το 1821, μιλάμε για 1850 χρόνια, δεν υπήρχε η έννοια του ελληνικού κράτους, του ελληνικού έθνους. Ήσουνα ή μέρος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ή μέρος της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, ή μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αλλά δεν ήσουν Έλληνας. Υπήρχαν διάφορες ονομασίες, Ρωμιός και δεν συμμαζεύεται, αλλά δεν ήσουν Έλληνας. Όταν λοιπόν δημιουργήθηκε ή προσπαθούσε να δημιουργηθεί το ελληνικό ανεξάρτητο κράτος το 1823, έπρεπε να χτιστεί και μια εθνική ταυτότητα. Αυτή η εθνική ταυτότητα χτίστηκε επάνω στον αρχαιοελληνικό πολιτισμό και στο μίσος εναντίον του Τούρκου. Και εκεί μπαίνει και το Ισλάμ. Γιατί για τον Έλληνα, Τούρκος και Μουσουλμάνος είναι συνώνυμα. Και είναι μεγάλο λάθος. Εάν οι Άραβες είναι μειονότητα μέσα στο Ισλάμ, φανταστείτε τι μειονότητα, ποσοστό της μειονότητας. Είναι οι Τούρκοι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Η πλειονότητα των Τούρκων είναι μουσουλμάνοι, αλλά οι μουσουλμάνοι δεν είναι Τούρκοι. Είναι διαφορετικό πράγμα. Και αυτό είναι καλό να το έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας και όσοι μιλάμε με Έλληνες, εγώ που ξέρω την ιστορία, γιατί την ξέρω, γιατί έχω υπάρξει μέρος της. Εγώ έχω παίξει σε θεατρικό, στο σχολείο, στο δημοτικό, το οποίο Καραϊσκάκης Μπουμπουλίνα, ας πούμε. Έχω μάθει ως παιδί να μισώ τον Τούρκο και να τον φοβάμαι, γιατί το μίσος προέρχεται από τον φόβο. Εάν δεν φοβάσαι κάτι, δεν μπορείς να το μισήσεις. Και δεν λέω ότι στην απέναντι πλευρά είναι καλύτερα, έτσι. Όταν κάποια στιγμή μεγάλωσα, ήρθα στο Λονδίνο, άρχισα να σπουδάζω ιστορία και άρχισα να μιλάω με συναδέλφους από την Τουρκία. Τα ίδια κάνουν και από εκείνη την πλευρά, έτσι. Αλλά όλα έχουν να κάνουν με την πολιτική και με το έθνος. Το γνωρίζω λοιπόν γιατί ήμουν μέρος. Μου πήρε πολλά χρόνια και πολύ μεγάλο κουράγιο και πολλούς τσακωμούς με Έλληνες για να μπορέσω να σταθώ στα πόδια μου και να μπορέσω να σκεφτώ ξεκάθαρα. Άρα, καλό είναι οι Έλληνες να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας ότι Τούρκος και Μουσουλμάνος δεν είναι συνώνυμα. Και όσοι μιλάτε με Έλληνες που θα έχετε αυτή την αντιμετώπιση, να ξέρετε γιατί υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση και να είστε υπομονετικοί με τους ανθρώπους. Γιατί καλός ή κακός είναι μέρος της ταυτότητάς τους, είναι μέρος του ποιοι είναι. Εάν πας αυτή τη στιγμή σε έναν μέσο Έλληνα και τον προσπαθήσεις να του πεις ότι δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ακόμα χειρότερα αν προσπαθήσεις να του πεις ότι δεν χρειάζεται να μισείς τον σημερινό Τούρκο. Γιατί ο σημερινός Τούρκος, ένας οποιοδήποτε Άχματ, μια οποιοδήποτε Αΐσα αυτή τη στιγμή στην Τουρκία, έχει τις ίδιες ανάγκες, τις ίδιες φοβίες, τους ίδιες... είναι σαν εσένα. Αν προσπαθήσεις να το πεις αυτό σε έναν Έλληνα, δεν θα έχει ταυτότητα. Δεν μπορεί. Δηλαδή, η πλειονότητα των Ελλήνων δεν μπορούν να ζήσουν αν τους αφαιρέσεις αυτό το κομμάτι από την ταυτότητά τους. Και αυτό είναι που το κατανοώ απόλυτα.
Θα σταματήσω εδώ λοιπόν να μιλάω για την έννοια του έθνους, για την ιστορία, για το ιστορικό και το πολιτικό κομμάτι και θα γυρίσω στη θρησκεία. Μην εξισώνετε όλους τους μουσουλμάνους, συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού μου, με τους Τούρκους. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Η τουρκική ταυτότητα είναι εθνική ταυτότητα, το Ισλάμ είναι θρησκευτική ταυτότητα. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο βίντεο. Ελπίζω να μην είναι πολύ μεγάλο το βίντεο, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να βάλω subtitles. Ελπίζω να διευκρίνησα κάποια πράγματα. Και θα συνεχίσω, μόλις κλείσω τώρα, θα κάνω το επόμενο βίντεο, το οποίο είναι ένα βίντεο το οποίο το έχετε ζητήσει αρκετοί και αφορά σε ένα μόνο κομμάτι τις σχέσεις του Ισλάμ με τις γυναίκες. Θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για το hijab. Αυτά στο επόμενο βίντεο. Εσείς θα το δείτε σε μια εβδομάδα από τώρα. Προς το παρόν, γεια σας.